Πόσα λεφτά μπορείς να βγάλεις δουλεύοντας μία εβδομάδα στη Gold ή την eFood? Εγώ δούλεψα μία εβδομάδα και έβγαλα 750 ευρώ. Σε αυτό το βίντεο δεν θα σας πω θεωρίες. Θα σας δείξω live μέσα από την εφαρμογή πόσα μπορεί να βγάλει κάποιος δουλεύοντας ως freelancer στη Gold ή την eFood και το κυριότερο από όλα, τι μένει όντως καθαρά στην τσέπη σου μετά από βενζίνες, φόρους, service και όλα αυτά. Αρχικά, γιατί να κάνει κάποιος αυτή τη δουλειά? Γιατί είσαι freelancer deliverer, δεν είσαι ένας κλασικός deliverer. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να δουλεύεις όποτε θες εσύ, όσο θες εσύ, χωρίς να έχεις κανέναν πάνω από το κεφάλι σου. Ξέρω ότι κύριε είναι δύσκολη και περισσότεροι από εσάς όπως και εγώ ψάχνουν μια λύση ώστε να καταφέρουμε να τα βγάζουμε πέρα. Είναι μια δουλειά η οποία δεν σου ζητάει να γνωρίζεις κάτι. Δεν χρειάζεται να έχεις κάποια προϋπηρεσία, οπότε είναι κάτι που μπορεί να κάνει ο καθένας από εσάς. Και έχεις τη δυνατότητα να δουλέψεις είτε 10 λεπτά, είτε 10 ώρες, είτε να μην πας στη δουλειά, κάνεις ό,τι θέλεις εσύ. Δεν θες να πας για μία μέρα στη δουλειά, κανένα πρόβλημα. Δεν θες να πας για ένα μήνα στη δουλειά, πάλι κανένα πρόβλημα. Οπότε αυτό σου δημιουργεί μια τρομερή ευελιξία για όσους είναι φοιτητές και δεν έχουν σταθερό ωράριο, για όσους δουλεύουν και δεν έχουν σταθερό ωράριο και θέλουν να ξεκλέψουν κάποιες άσχετες στιγμές 2-3 ώρες και να πάνε να δουλέψουν να βγάλουν κάποια έξτρα λεφτά. Πολλοί από εμάς έχουμε ένα αφεντικό πάνω από το κεφάλι μας και κάποιοι από εμάς δεν περνάμε πολύ καλά με αυτό. Λοιπόν, με το να είσαι freelancer deliverer δεν έχεις κανέναν πάνω από το κεφάλι σου. Και πίστεψέ με, για την ψυχολογική σου υγεία αυτό είναι σωτήριο και έχει ανεκτήμητη αξία. Ας πάμε τώρα στο πώς μπορεί να ξεκινήσεις να κάνεις αυτή τη δουλειά. Βήμα-βήμα τα πάντα. Το πρώτο και το πιο βασικό, χρειάζεται ένα μέσο που θα σε πηγαίνει από το σημείο Α στο σημείο Β. Αυτό δεν έχει σημασία τι θα είναι, αναμάτσι, θα είναι μηχανάκι, θα είναι πατίνι, θα είναι ποδήλατο, θα είναι κότερο, ελικόπτερο. Δεν έχει καμία σημασία. Απλά, άμα είναι ποδήλατο ή πατίνι, θα σου στέλνει παραγγελίες που είναι πιο κοντινές, γιατί δεν μπορείς προφανώς να κάνεις πάρα πολύ μακρινές παραγγελίες όπως με τα υπόλοιπα. Το δεύτερο και πιο βασικό, πρέπει να κάνεις έναρξη ατομικής επιχείρησης. Όπως είπαμε, σε αφεντικό το ευθού σου. Έχεις μια ατομική επιχείρηση. Αυτό ακούγεται λίγο φοβιστικό, αλλά είναι πολύ πιο εύκολο από ό,τι νομίζεις. Και για να καταλάβετε πόσο εύκολο είναι, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να πάτε σε ένα λογιστή, να το εξηγήσετε τι θέλετε και ο ίδιος μπορεί να σας κάνει έναρξη ατομικής επιχείρησης μέσα σε λίγα λεπτά. Από εκεί και πέρα θα πληρώνετε ένα ποσό από 30-50 ευρώ στο λογιστή το μήνα και θα κάνει όλο αυτό για εσάς. Οπότε μην φοβάστε τίποτα. Τρίτο και τελευταίο είναι η κάρτα υγείας. Όσοι έχετε δουλέψει στην εστίαση, ξέρετε πολύ καλά για τι πράγμα μιλάω. Όσοι δεν έχετε τώρα δουλέψει στην εστίαση, απλά πάτε σε ένα παθολόγο, του εξηγείτε ότι θέλετε μια κάρτα υγείας, θα σας γράψει 2-3 εξετάσεις, θα τις κάνετε, θα πάει, θα τις δει, θα σας υπογράψει μια κάρτα υγείας που θα ισχύει για 5 χρόνια. Τώρα ήρθε η ώρα να κάνετε αίτηση στην eFood, Gold και τα δύο μαζί δεν έχει σημασία. Ό,τι θέλετε εσείς κάνετε. Αυτό γίνεται πολύ εύκολα μέσα σε 5 λεπτά από το ίδιο στο κινητό. Για να μην χρειαστεί να ψάχνετε link στο διαδίκτυο, σας αφήσω κάτω στην περιγραφή το link για να κάνετε εγγραφή και στην eFood και στη Gold. Και από αυτά τα link έχετε σημαντικό πλεονέκτημα. Επειδή εγώ δουλεύω και στις δύο εταιρείες, αυτά τα link δουλεύουν σαν referral. Έτσι, κάνοντας εγγραφή από αυτά τα link, στη Gold σας δίνει το πλεονέκτημα ότι για τις πρώτες 100 παραγγελίες που θα πάτε, μέσα σε 30 ημέρες θα σας δώσει 250 ευρώ έξτρα. Και για να έχετε μία εικόνα για το πόσο καιρό θα σας πάρει αυτό, εμένα οι 100 παραγγελίες μου είχαν πάρει γύρω στις 30 ώρες, δούλευα περίπου 3 ώρες την ημέρα και το είχα κάνει 3 με 4 ώρες και μου πήρε 8 μέρες. Εγώ ολοκληρώνοντας αυτές τις 100 παραγγελίες η Gold μέσα σε 8 ημέρες, μαζί με τα tips, τα bonus και τα πάντα, έβγαλε συνολικά 800 ευρώ. Εκεί πέρα μέσα είναι τα tips που μου έδωσε ο κόσμος, τα 250 ευρώ που μου έδωσε το referral γιατί και εγώ έκανα μέσω link αλουνού και τα άλλα 500 ευρώ που έβγαλα είναι όσα με πλήρωσαν για τις 100 παραγγελίες που πήγα, μαζί με κάποια welcome bonus που μου δίνει καθημερινά να πάω 10 παραγγελίες και να πάρω συν 20 ευρώ. Από την άλλη, όσοι κάνουν εγγραφή στην eFood μέσα από το link που έχω στην περιγραφή, για τις πρώτες 300 παραγγελίες που θα κάνουν μέσα σε 40 ημέρες θα πάρουν συν 100 ευρώ. Τώρα, πέρα από τα bonus, πόσα μπορεί να βγάλει κάποιος ανά ώρα κάνοντας αυτή τη δουλειά, είτε στη Gold είτε στην eFood? Εγώ δουλεύοντας εδώ στην Αθήνα βγάζω περίπου από 10 ευρώ την ώρα σε μια κακή μέρα έως και 18 περίπου την ώρα σε μια καλή μέρα με bonus και όλα τα συναφή. Και μείνετε μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο για να σας δώσω 2 κρυφά tips τα οποία θα σας βοηθήσουν να βγάζετε όσο περισσότερα λεφτά γίνεται ανά ώρα. Και αυτά προφανώς τα έμαθα κάνουν σε αυτή τη δουλειά για μεγάλο χρονικό διάστημα. Και στις δύο εταιρείες πληρώνεσαι για κάθε μία παραγγελία που πηγαίνεις. Δεν είναι ένα σταθερό ποσό και εξαρτάται από την απόσταση που έχεις να διανύσεις. Αυτό το ποσό αποτελείται από δύο πράγματα. Το πρώτο είναι ένα στάνταρ ποσό που αφορά τη φθορά του οχήματός σας και το δεύτερο έχει σχέση με την απόσταση που θα διανύσετε από τη στιγμή που αποδεχτήκατε την παραγγελία μέχρι και το κατάστημα, καθώς και από το κατάστημα μέχρι τον πελάτη. Τώρα πώς ξεκινάτε να δέχεστε παραγγελίες? Αρχικά ανοίγετε την εφαρμογή και πατάτε είναι διαθέσιμος για δουλειά. Όταν έρχεται μια παραγγελία, σας δείχνει 3 πράγματα. Το ποσό που θα πάτε για να πάτε αυτή την παραγγελία, ποιο είναι το μαγαζί που θα πάρετε την παραγγελία και πού είναι ο πελάτης. Εσείς από εκεί και μετά έχετε τη δυνατότητα είτε να απορρίψετε αυτή την παραγγελία είτε να την αποδεχτείτε. Αφού την αποδεχτείτε, θα σας εμφανίσει το κουμπί του χάρτη, πατώντας το θα σας ανοίξει αυτόματα το Google Maps και θα σας βάλει τη διαδρομή που έχετε να διανύσετε μέχρι το κατάστημα. Μετά το περίπτερο, στρίψε αριστερά. Ωραία, όλο ευθεία. Έχει μια τράπεζα.
Όταν φτάσετε στο κατάστημα και πατήσετε ότι παραλάβατε την παραγγελία, πατώντας το ίδιο κουμπί του χάρτη, θα σας βάλει και πάλι τη διαδρομή που έχετε να ακολουθήσετε μέχρι τον πελάτη. Οπότε δεν χρειάζεται να ξέρετε δρόμους, δεν χρειάζεται να ξέρετε διευθύνσεις, δεν χρειάζεται να ξέρετε τίποτα. Εγώ όταν ξεκίνησα αυτή τη δουλειά δεν οδηγούσα στην Αθήνα και δεν είχα την παραμικρή ιδέα για το πού πατάω και πού βρίσκομαι. Τώρα πολλοί θα σκέφτεστε, ναι, όμως χρειάζεται να πάρεις εξοπλισμό, το κουτί που βάζουμε μέσα στις παραγγελίες, το τσαντάκι για τους καφέδες, όλα αυτά στα δίνει η εκάστοτε εταιρεία. Είτε αυτή είναι η Wolt, είτε αυτή είναι η eFood. Θα σου δώσει τα κουτιά και για τις παραγγελίες και για τους καφέδες, θα σου δώσει κράνος, καλό κράνος, θα σου δώσει jacket με όλα τα μέτρα ασφαλείας, θα σου δώσει παντελόνι με όλα τα μέτρα ασφαλείας, παπούτσια, τα πάντα όλα. Βέβαια αυτά δεν είναι τσάμπα, αλλά από την άλλη δεν τα πληρώνεις και από την τσέπη σου. Δουλεύεις και στην πρώτη πληρωμή που θα λάβεις αφαιρεί το ποσό από εκεί. Και όταν εσύ αποφασίζεις να σταματήσεις πλέον να κάνεις delivery, επιστρέφεις τον εξοπλισμό και σου δίνουν όλα τα λεφτά πίσω. Στη Wolt ο εξοπλισμός κοστίζει 100 ευρώ και στην eFood 180 ευρώ. Οπότε και στις δύο περιπτώσεις συμφέρει πάρα πολύ να ξεκινήσετε κάνοντας εγγραφή από τα link που έχω στην περιγραφή, καθώς στην Wolt θα πάτε 250 ευρώ που μόνο τα 100 θα πάνε στον εξοπλισμό και θα σας μείνουν 150 έξτρα για εσάς στην τσέπη σας και τα άλλα 100 προφανώς θα τα πάρετε όταν επιστρέψετε τον εξοπλισμό. Και στην eFood αντίστοιχα θα σας δώσουν τα 100, οπότε μόνο τα 80 θα είναι από τη δουλειά που θα κάνετε. Πόσο μπορεί να βγάλει όμως κάποιος μέσα σε ένα μήνα, ας πούμε, δουλειάς? Ας θεωρήσουμε ότι έχετε ήδη μια main δουλειά και δουλεύετε 8 ώρες. Οπότε τι μπορείτε να κάνετε? Μπορείτε να πάτε κάποιες φορές μες τη βδομάδα για 3-4 ώρες. Δεν θα πω παραπάνω, πρέπει να έχουμε και ζωή. Οπότε για τους υπολογισμούς θα θεωρήσουμε ότι θα πάτε 4 μέρες την εβδομάδα από 4 ώρες. Αυτό μας κάνει 64 ώρες το μήνα. Τώρα ας θεωρήσουμε ένα μέσο ποσό για το τι θα βγάζετε ένα ώρα. Εγώ θα έλεγα ένα καλό ποσό γύρω στα 14 ευρώ την ώρα, αλλά για το παράδειγμά μας το ρίξουμε και στα 13. Αυτό μας κάνει 832 ευρώ το μήνα. Τώρα πάμε να δούμε τι έξοδα έχουμε για αυτά τα 832 ευρώ που βγάλαμε αυτό το μήνα. Ας βάλουμε αρχικά τις βενζίνες. Εγώ οδηγάω ένα νημάτι 125, γεμίζει με 10 ευρώ και μου βγάζει περίπου 120 ευρώ δουλειάς. Οπότε για τα 832 ευρώ περίπου χρειαζόμαστε 70 ευρώ βενζίνη. Στη συνέχεια πρέπει να πληρώσουμε και το λογιστή. Αυτός κοστίζει γύρω στα 30 ευρώ. Τόσο πληρώνω εγώ. Έτσι μας μένουν 730 ευρώ. Τώρα τρίτο και πολύ σημαντικό, αν και θα το πληρώσεις ένα χρόνο μετά, είναι εφορία. Δεν μπορείς να τρως όλα σου τα λεφτά, κάποια στιγμή έχεις να δώσεις εφορία, φίλε μου. Η εφορία βγαίνει με βάση τα καθαρά κέρδη που έβγαλες. Δηλαδή δεν θα σε φορολογήσουν πάνω στα 830 ευρώ, γιατί λέει πλήρωσε βενζίνες, πλήρωσε το ένα, πλήρωσε το άλλο, σου αφαιρεί ό,τι έξοδα έκανες εσύ. Μπορείς να αγοράσεις κράνη, μπορείς να αγοράσεις ό,τι θέλεις εσύ, καλώδια, powerbank, να αγοράσεις μηχανάκι, το όχημά σου. Όταν ξεκινάς μπορεί να μην έχεις. Θα το κόψεις τιμολόγιο. Οπότε όλα αυτά θα μπουν σε έξοδα. Και επειδή έχεις τη main δουλειά που σε συντηρεί, μπορείς στο τέλος της χρονιάς εσύ να έχεις πάρα πολύ μικρό καθαρό κέρδος. Γιατί μπορείς να αγοράσεις και κινητό. Όλα αυτά προφανώς θα τα χρησιμοποιήσεις και για προσωπική σου χρήση, αλλά τα έχεις κόψει τιμολόγιο. Το οποίο θα σου μειώσει πάρα πολύ τα καθαρά κέρδη. Από το ποσό που θα μείνει και θα θεωρηθεί τα καθαρά σου κέρδη, εκεί πέρα θα φορολογηθείς με ένα συντελεστή γύρω στα 20%. Στο παράδειγμά μας είχαν μείνει 730 ευρώ καθαρά, άρα μετά από 20% θα έχεις περίπου 580 ευρώ στην τσέπη σου. Μέσα από αυτό το παράδειγμα ήθελα να έχετε μια εικόνα για το πόσα μπορείτε να βγάλετε. Τώρα εσείς μπορείτε να δουλέψετε λιγότερες, περισσότερες ώρες, βάλτε κάτω τα νούμερα και υπολογίστε τα. Τώρα που έχουν φύγει όλοι και έχουμε μείνει εμείς και εμείς, ήρθε η ώρα να σας πω τα 2 tips που σας είχα υποσχεθεί στην αρχή για να βγάζετε όσο περισσότερα χρήματα γίνεται ένα ώρα. Εγώ κάθε φορά που βγαίνω delivery θα πω θα βγω 3-4 ώρες και σκοπός μου είναι αυτές τις ώρες να βγάλω όσο περισσότερα χρήματα γίνεται. Όχι να βγω για delivery για να πω ότι βγήκα. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί βλέπω πάρα πολλούς delivery που δουλεύαν το κλασικό delivery σε μαγαζιά εδώ και πολλά χρόνια και δουλεύουν πάλι με το ίδιο στυλ. Το να είσαι freelancer delivery δεν έχει καμία σχέση με το να είσαι ένας μισθωτός delivery σε ένα μαγαζί. Με το να κάθεσαι σε ένα παγκάκι έτσι, σαν την ωραία κοιμωμένη, περιμένοντας απλά να περάσει το 8ωρο, το 4ωρο, το 5ωρο έτσι για να πας σπίτι σου, δεν είναι η λύση. Και το μόνο που καταφέρνεις είναι απλά να κορυδεύεις τον ίδιο σου τον εαυτό. Και να γυρίσεις σπίτι και να λες: Πω, πέθανα στη δουλειά πάλι. Πάλι. Όχι, σκοπός σου δεν είναι να κάνεις αυτό. Σκοπός σου είναι να βγάλεις όσο περισσότερα λεφτά γίνεται για τον εαυτό σου. Το πρώτο tip λοιπόν, από τη στιγμή που δεν μένεις στη δουλειά, βγαίνε μόνο όταν έχει μπόνους. Και οι δύο εταιρείες θα στέλνουν κάποιες μέρες και θα σου λένε: σήμερα Δευτέρα θα έχει 7 με 10 το βράδυ 30% παραπάνω χρήματα. Ή 40% ένα ποσοστό τέλος πάντων. Εσύ μπορείς να βγαίνεις μόνο εκείνες τις ώρες. Έτσι θα δουλεύεις λιγότερες ώρες για περισσότερα χρήματα. Τώρα το δεύτερο και πιο σημαντικό, και είναι αυτό που βλέπω πάρα πολλούς να κάνουν αυτό το λάθος, είναι ότι κάθονται σε σημεία τα οποία δεν έχουν καταστήματα. Όταν πας και παραδίδεις μια παραγγελία σε ένα πελάτη και μπορεί να σε στείλει σε ένα σημείο που σε μεγάλη ακτίνα δεν έχει καταστήματα, δεν θα σου δώσει παραγγελία εύκολα και γρήγορα. Οπότε εσύ με το που παραδώσεις την παραγγελία, τι θα κάνεις? Θα βάλεις στο GPS σου κάποιο κεντρικό σημείο που ξέρεις ότι έχει μαγαζιά και θα σου δώσει εύκολα παραγγελία. Εγώ που δουλεύω στην Αθήνα στο κέντρο, μπορεί να βάλω την πλατεία Συντάγματος, είτε την πλατεία της Νέας Μύρνης, είτε το Παγκράτη. Αυτά θα τα δείτε με τον καιρό ποια είναι τα σημεία που έχουν αρκετά καταστήματα. Σίγουρα και από την αρχή, χωρίς να έχετε εμπειρία, θα ξέρετε κάποια κλασικά σημεία που μπορείτε να το κάνετε αυτό. Μετά αποκτώντας λίγο παραπάνω
παραπάνω εμπειρία, θα ξέρετε τα χρυσά σημεία για να το κάνετε αυτό. Να ξέρετε, αυτά τα δύο tips θα σας κάνουν μεγάλη διαφορά. Εγώ που είμαι σε ομαδική με χιλιάδες άλλους deliverάδες που δείχνουν ότι βγάζουν αρκετά λιγότερα, 7-8 ευρώ την ώρα, εγώ δεν τα έχω ακουμπήσει ποτέ αυτά τα νούμερα, γιατί κάνω αυτά τα δύο πράγματα που σας λέω. Οπότε είναι τόσο σημαντικά να τα ακολουθείτε που μπορεί να σας βγάλουν ακόμα και διπλάσια λεφτά από κάποιον άλλον που κάνει αυτά τα δύο σημαντικά λάθη. Έτσι μπορείτε να δουλεύετε πάρα πολύ λίγες ώρες, γιατί πραγματικά όταν θα βγεις για delivery και θα βγεις 1-3 ώρα από εδώ, 1-3 ώρα από εκεί, μπορεί να σας βγάλει αρκετά λεφτά. Οπότε είδατε ποια νούμερα έβγαλα έναν βασικό μισθό δουλεύοντας λίγες μέρες από 3 ώρα και 4 ώρα. Απλά πρέπει να προσέξετε κάποια βασικά πράγματα. Και πολύ σημαντικό, μην ξοδεύετε ό,τι λεφτά σας μπαίνουν στην τράπεζα. Πρέπει να προσέχετε για να δώσετε κάποια στιγμή και την εφορία. Τώρα θα ρωτήσετε κάθε πότε πληρωνόμαστε. Πληρώνεστε ανά 15 μέρες, όχι μια φορά το μήνα. Από την 1η μέχρι τις 14 ό,τι δουλέψετε θα πληρωθείτε τις 15 και από τις 15 στις 30 θα το πληρωθείτε μία του μήνα. Τι γίνεται όμως όταν η παραγγελία δεν είναι πληρωμένη με κάρτα και με μετρητά? Εσείς εισπράτετε τα μετρητά και κάποια στιγμή στην eFood έχετε μία κάρτα που δέχεται μόνο καταθέσεις χωρίς καν PIN, τη βάζετε στο ATM, είτε θα είναι της Eurobank είτε θα είναι της Εθνικής και καταθέτετε τα μετρητά. Στη Gold είναι λίγο διαφορετικά, πρέπει να πάτε σε ένα OPAP και να καταθέσετε τα λεφτά μέσω ενός barcode που θα έχετε στο κινητό σας. Αλλά μπορείτε για να μην το κάνετε αυτό. Μπορείτε να κρατήσετε τα μετρητά των πελατών, να πατήσετε cash out δηλαδή στην εφαρμογή, γιατί να σας στείλουν μετά από 15 μέρες στην τράπεζά σας, θα τα έχετε κρατήσει εσείς από τα μετρητά των πελατών. Έτσι μπορείτε καθημερινά να πληρώνεστε. Αν έχεις ανάγκη τώρα, σήμερα, μπορείς να βγεις, να δουλέψεις και ό,τι μετρητά πάρεις από τους πελάτες να πατήσεις cash out και να τα κρατήσεις για τον εαυτό σου. Καλά ακούγονται όλα αυτά, αλλά προφανώς αυτή η δουλειά έχει και αρκετά αρνητικά. Και το πρώτο και βασικότερο είναι η επικινδυνότητα. Είσαι έτσι στους δρόμους και είσαι εκτεθειμένος. Μπορεί ο καθένας κάνοντας ένα λάθος να σε οδηγήσει στο νοσοκομείο. Και αυτός είναι και ο βασικός λόγος για τον οποίο πληρώνεσαι καλύτερα από τις υπόλοιπες δουλειές. Και κάτι το οποίο δεν θα το καταλάβεις μέχρι να κάνεις αυτή τη δουλειά είναι το πόσο καταπονείται το σώμα σου. Δυστυχώς οδηγούμε την Ουγκάντα, εδώ στην Ελλάδα, με τόσες λακκούβες και τόσο άσχημους δρόμους, στους οποίους καταπονούν πάρα πολύ το σώμα σας. Αυτά είναι τα δύο βασικότερα αρνητικά κατά τη δική μου άποψη. Αν ψάχνεις και εσύ να κάνεις μια δουλειά που να έχεις όλη αυτή την ευελιξία που έχει το freelance and delivery leaky, τότε μην το σκέφτεσαι, ξεκίνα και δοκίμασέ το. Και στην τελική δεν πειράζει, άμα δεν σ' αρέσει, μπορείς όποτε θέλεις εσύ να σταματήσεις. Εσείς τι πιστεύετε, είναι καλή επιλογή για δεύτερη δουλειά? Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και πιστεύετε ότι βοήθησε έστω και ένα άτομο μέσα από αυτό το βίντεο, τότε μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι και να like σε αυτό το βίντεο, γιατί με βοηθάει πάρα πολύ, και ενεργοποιήστε και το καμπανάκι για να σε έρθει ειδοποίηση με το που ανέβει το επόμενο βίντεο. Γράψτε μου στα σχόλια ό,τι ερώτηση έχετε σχετικά με το delivery και θα απαντήσω σε όλες. Για να θυμάστε ότι δεν είναι το βάρος που σε λυγίζει, αλλά ο τρόπος που το κουβαλάς.